Ναι, λοιπόν, εδώ είμαστε για να πούμε για τα WrestleMania Predictions. Η άλλη σημαίνει είναι το show του shows, το Circus of the Immortals, το main event, και έχουμε σίγουρα πολύ καλά match cards για να τα αναλύσουμε. Λοιπόν, Undertaker vs CM Punk. Πιστεύω σε αυτό το match θα νικήσει ο Undertaker. Θέλω τον Undertaker, πιστεύω και νομίζω ότι θα νικήσει ο Undertaker. Θα γίνει καλό match πάντως, θα έχει finishers και τέτοια πολλά, όπως θα νικήσει ο Undertaker. CM Punk vs Rock vs John Cena. Πιστεύω ότι ο John Cena θα νικήσει παρόλο που θέλω το Rock. Εντάξει, πολλά finishers, πολλά kick outs, αλλά θα νικήσει ο John Cena και θα πάρει εκδίκηση για πέρυσι. Εδώ πάμε Alberto Del Rio vs Zack Swagger. Θα νικήσει ο Del Rio, όλα θα φαίνονται ότι θα νικήσει ο Swagger, αλλά θα νικήσει ο Del Rio. Και πιστεύω ότι και ο Rodriguez μάλλον δώσει σημαντικό ρόλο. Αυτά θα πω στο match. Πάμε στο Fandango vs Chris Jericho. Σε αυτό το match θα νικήσει ο Chris Jericho. Μπορεί όμως και ο Fandango, επειδή κάνει και debut. Ναι, μπορεί και ο Fandango. The Shield vs Big Show, Randy Orton και Sheamus. Θα νικήσει ο Big Show, Randy Orton και Sheamus χωρίς πολλές δυσκολίες. Αυτά τα predictions για το πρώτο μέρος.